Στις φυλακές της Αγιάς έξω από τα Χανιά οδηγήθηκαν οι πατριώτες που αντιστάθηκαν. Η εκτέλεσή τους έγινε με φρικιαστικό τρόπο. Τους πρόχναν από μέσα με το κεφάλι έξω. Είχαν ανοίξει τρύπα εδώ, τον έβγαζα στην πόρτα έξω εδώ και μόλις τον έβγαζα, του κουβάν το κεφάλι με μία τσεκούρα. Αυτοί είναι όλοι οι πατριώτες που είχαν συλληφθεί. Όλοι οι πατριώτες που είχαν συλληφθεί γιατί αντιστέκονταν στον εχθρό. Λοιπόν, μετά την εκτέλεση και το πέσιμο του πτώματος έξω εδώ στον δρόμο, ο γιατρός, ο Γερμανός, τους έκανε τη χαριστική βολή στο ακέφαλο πτώμα, επαναλαμβάνω. Στο ακέφαλο πτώμα. Ένεση δηλητήριο στο ακέφαλο πτώμα. Ήταν το ότι φρικτότερο μπορούσε να συμβεί για μένα. Ο κύριος Γιακουμάκης, που επέσαι του εκτελεστικού αποσπάσματος, σήμερα ζητά από την πολιτεία να τον βοηθήσει ώστε να τελειώσει ένα έργο στην εκκλησία του χωριού του. Ο ίδιος πιστεύει ότι γλίτωσε με θεϊκή παρέμβαση. Όταν επιστρέψουμε, κυρίες και κύριοι, από το διάλειμμα, θα δούμε τις ευθύνες και τα λάθη που καταλογίζονται στους Άγγλους για την απώλεια του νησιού. Θα σας παρουσιάσουμε ακόμα το επίλεκτο σώμα που κατέλαβε την Κρήτη. Η μάχη της Κρήτης στη μηχανή του χρόνου. Η μάχη η οποία διδάσκεται σε όλες τις στρατιωτικές σχολές, καθώς για πρώτη φορά στην ιστορία του πολέμου χρησιμοποιήθηκαν άλεξιπτωτιστές προκειμένου να καταληφθεί ένα νησί. Γιατί όμως 40.000 σύμμαχοι δεν κατάφεραν να σταματήσουν την υποδέστερη στρατιωτική δύναμη των Γερμανών? Ιστορικοί και ερευνητές χρεώνουν εκ των υστέρων πολλά λάθη στους Βρετανούς που άφησαν, όπως λένε, το νησί χωρίς αεροπορική στήριξη και με 3 αεροδρόμια στα οποία θα μπορούσαν να προσγειωθούν οι εισβολείς. Ωστόσο, κανείς δεν αμφισβητεί τον ηρωισμό των συμμάχων, αρκετοί εκ των οποίων έμειναν για πάντα στην Κρήτη. Στη μάχη της Κρήτης, παρά τον ηρωισμό Κρητικών, Βρετανών και Νεοζηλανδών, έγιναν πολλά λάθη που φάνηκαν μετά την κατάληψη του νησιού. Ουσιαστικά μέχρι της Κρήτης είναι ένας λαβύρινθος που στο βάθος ο Μινόταυρος ήταν ο ίδιος ο Τσόρτσιλ. Ο Φράιμπεργκ έδωσε την ιδέα να καταστρέψει τα αεροδρόμια. Και του είπαν οι Βρετανοί όχι να μην καταστραφούν, διότι θα εξυπηρετήσουν ένα μελλοντικό αντικειμενικό σκοπό. Φτιάξανε και τρίτο αεροδρόμιο, του Μάλεμε, κάτω από την Πελοπόννησο, λες και ήθελαν να κάνουν η Γερμανή οικονομία στα καύσιμα. Οι Βρετανοί είχαν τις πληροφορίες και μάλλον δεν ξαφνιάστηκαν από την πρωτοφανή επιλογή να γίνει κατάληψη νησιού με αλεξιπτωτιστές. Ο Φράιμπεργκ είχε ετοιμάσει την άμυνα του νησιού με τη βεβαιότητα ότι θα γίνει απόβαση από τη θάλασσα. Εντάξει, όταν είδε όμως ότι όλη η προσοχή ήταν η κατάληψη του Μάλεμε, για ποιο λόγο δεν πήγε στο Μάλεμε να ρίξει τις δυνάμεις? Ισχυρίζεται βέβαια εκ των υστέρων λίγο πρώτου θανάτου του ότι παρέμενε στραμμένη η προσοχή του προς τη θάλασσα για να μην γνωρίσουν οι Γερμανοί ότι είχε σπάσει ο κωδικάς τους και για να είναι χρήσιμος και στα επόμενα χρόνια του πολέμου. Αλλά νομίζω ότι είναι ένα αστείο επιχείρημα. Είχαν πολύ μικρό εξοπλισμό, δεν είχαν βαρύ εξοπλισμό, δεν είχαν πολλά πολυβόλα, δεν είχαν πυροβόλα, όπλα μεγάλα. Υπήρχαν 6 παλαιού τύπου τεθωρακισμένα στην Κρήτη και οι Γερμανοί με την πρώτη, ας το πούμε, απόβαση που κάνανε, έστειλαν ό,τι πιο εκλεκτό σε ελαφρά καταδρομικά διέθετε ο γερμανικός στρατός. Οπότε η υπεροχή ήταν συντριπτική. Από το φθινόπωρο του 1940 μέχρι τον Μάιο του 1941, οι Βρετανοί άλλαξαν πολλούς διοικητές. Αλλάξανε 7 διοικητές. Ο Φράιμπεργκ ήταν 20 μέρες. Οι περισσότεροι από αυτούς δεν ξέρανε καν ότι είχαν ευθύνη για όλο το νησί. Δεν μας έδωσαν πίσω
διοίκηση τη στρατιωτική του νησιού. Εάν είχε Έλληνα στρατηγό που ήξερε και τον χαρακτήρα των Κρητών, αλλά και καλύτερα την γεωγραφική διάπλαση του νησιού, ότι θα το είχαμε κρατήσει. Στο νησί δεν υπήρχαν παραελάχιστα βρετανικά αεροπλάνα που απομακρύνθηκαν πριν τη μάχη. Τα Στούκας δρούσαν ανενόχλητα.